και δύο φίλοι μαζί. Τώρα θα τους σκοτώσω, το άλλο μετά θα το βάλω. Λέει 12 η ώρα είπανε φύγει το πούλμαν. Κάνω πέρσι έφυγε μία του λέω. Πού είναι το λεωφορείο ρε? Πού είναι το λεωφορείο ρε, μπουμπά? Να το. Χοντρό! Μαϊμαρούσι. Hey ρε. Πού είσαι? Καλά. Πού πάμε ρε? Πάρε τηλέφωνο έναν. Ναι, πάρε. Πέτρος Μανεσιό. Είσαι στο λεωφορείο και θα μας τρέχει. Λιγάκι. Είμαστε χρυσοί! Τι είναι αυτό ρε? Άντε βγάλε σελ. Λέγε ρε πάω. Έχει καθόλου αφρόγαλα καπούς. Α, βίντεο. Θα σε γαμίσω. Ο ένας και μοναδικός άνθρωπος. Οι heavy hitters των master κατηγοριών. Μόνο μένα. Τα λέπα, ο άνθρωπος. Πού πάμε, έλα μία. Πες κάτι στην κάμερα. Πού πάμε τώρα? Γιατί πολύ χώσιμο σήμερα. Μπελάρα θα χώσεις. Να χώσω. Θα χώσω. Χτες πλάκα βράδυ, γυρίσαμε χάλια. Τώρα πάμε ο Γιάτης, κάνουμε ποδήλατο. Χτες το βράδυ πώς είναι? Η λίστα είναι από όλοι, βλέπεις. Σκονούπι, τράβα του. Μαλάκα, πώς θα κάνω ποδήλατο έτσι τώρα? Με τέτοιο μάτι γενικά πώς θα κάνεις ποδήλατο? Τι έχει το μάτι? Θα κάνεις λίγο μπροστά. Ναι ρε. Το λες σωστά. Ναι ρε μαλάκα. Καθηγητές. Ξέρει λίγο. Κάμε και ξενάγηση. Λέγε ρε. Έλα ρε, έτσι και δεν είχε από πίσω. Στον άντρα! Άιντε Τόσκα! Τσόκας ρε, πας. Φωτογραφία βγάζει. Φωτογραφία βίντεο. Ναι! Τόπογκαν. Κάνε τόπογκαν. Μαλάκα, που θα μπούμε! Το μάλλον χωράει. Τίγκα είναι. Χωράει το μάλλον. Κάτσε εδώ. Συνοδικός και Και εγώ έτσι. δεν θα δεχόμουν να γέμιζε, αλλά κάτσε να πούνε όλοι. Πρέπει να βγάλουμε την κατάληξη στο σκεμάτι. Πάλι στραβάξε ρε. Δεν σε βλακά. Κουνάς το χέρι σου ρε φίλε. Κι εγώ. Μπατζάν! Πώς τράβηξες μαλάκα? Δεν ήμουν έτοιμος στη δεύτερη. Τι έχει παίξει εκεί ρε, παίξιμο έχει παίξει? Πού, τι? Εκεί, τι έχει παίξει? Δεν ξέρω φίλε. Καβαδάκι. Καβαδάκι. Πες το. Εσείς που είστε? Κούλ Πού βρήκες καφές? Πήγε και πήρε. Θεσσαλονικιός είναι. Τα αλάνια της πρώτης θέσης. Τα αλάνια της στραγή. Παιδιά ψάχνω κράνος. Οι περίεργες μούρες πάντα κάθονται παρέα.
Θέλω ακόμα πρώτα με κράτηση. Άντε Μπιτζιέλ! Προσπαθεί να με το πιάνει στο μαλλί, το βλέπω. Εγώ. Όταν τα κάνεις αυτό. Γενικά free. Προσπαθείς. Ναι. Όταν τα κάνεις αυτό. Grams. Ο Σάλβα Κρού. Ποιοι είστε? Εγώ, Ζίντρο και άλλα 54. Ο Ζίντρος ήρθε. Γιατί το βλάκα? Γιατί θα έρθει στο άλλο το... Στριτσίρι. Χοντρά. Μια ψηλή. Έχει τσιόρι μέσα. Άντε Μπιτζιέλ! Άντε Μπιτζιέλ! Έλα, γεια σανα, χώσε αγόρι, χώσε. Δεν κάνεις. Δεν κάνω. Δεν τραβούσα εκείνη τώρα. Στο μπαρ. Μαλάκα, τι άρρωστο είναι αυτό ρε. Λέγε ρε. Τι να πω ρε. Βάλ' τον μπάκι. Λέγε. Τι θα κάνεις σήμερα? Θα χώσω πολύ άσχημα σήμερα. Μην τραβήξετε κάμερα. Βράδυ Ακρόπολη και τέτοια. Έχασα τον τριαντάφυλλο. Πού είμαστε? Πού σε ρε πελεκάνο. Γιο, έλα γιο. Γεια μας. Άιντα. Άιντα παράγοντες. Άιντα παράγοντες. Όποιος είναι μέχρι 14 χρονών δηλώνει συμμετοχή στην πίνη και μια μπύρα. Όχι. Άιντα λανιά. Τι λέει? Καλά, τραβάει. Yo. Τι λέει μπλάρα? Καλά όλα. Εγώ τραβάω εσένα. Ναι ρε. Κέρκυρα το παιδί. Sucking no dick, you get the same. I get dirty in the Benz, Galenda wagon. Stack ends heavy with pins, then we pack it. Got the body of a lolly like Sam Berkowitz. Hey yo, B, you know your man Juan that's simply tall? You should drop a line to put up a to make my name is Rewind. Label school Στο χώρο έχουμε χημικές τουαλέτες για πιο μικριά. Κατάφυλλου, να έρθει λίγο να πάει τα νυχό γιατί το πει πάνω κάτι. Αν μπορεί λίγο. Καλά. Forget the microphone, you need the iron we squeeze so you can clap 4 lights to land and life attack it. My soul track is like cash come to me in big piles that I'm out like 6 files. Άιντε το διάλειμμα ρε παιδάκι μου. Δεν είχαμε τέτοια. Shift the mask, I pick my path, my wrongs is right. Fully fall, carried by the Lord wings, absorbing all the evil that we do.
So we teach them the truth, you teach them to shoot. Eve ate at my fruit, then she ate at my loot. Now God is talking about deception. Και τον κριτό. Πρέπει να πάρω και εγώ μια κόστρα. Και εγώ και εγώ Γιάννη, βάλε τηλεακούστρα. Πού είσαι? Πέρασε, τι κάνετε? Περιμένετε, έκατε λίγο έξω. Να κάνετε σε λίγο, θα σας δώσω λίγο στα μανία. Μπείτε όλοι έξω και μόνο όσοι ακούνε. Αδειάστε παρακαλώ το πάρκο. Άιντε φωτογραφία! Μόνο τα παιδιά που είπα. Άιντε νικητής! Το πάρκο με δικός. Άλλος χωρίς φόρα. Patience a virtue, so I move weight. Nah, wait. Call a surveillance footage and game tape. With them like from galaxy phones. You know I Είναι το μοίρα, δεν ξέρω τι είναι αυτά τα πράγματα. Άντε ρε πότε. Ένα χειροκρότημα για τον Άκη Μακρυλάκη. Άκη Μακρυλάκη σκητάει το πάρκο. Probably in the back of the hood, I'm like, fuck it then. I'm back in the hood, they like, hey, and I rain eyes, bitch sling pies, and niggas they sing Λοιπόν, επόμενο κλούμα να ετοιμάζετε. Πού πας έτσι μου ρε γελάδα? Νίκος Πάτος. Dumb of me to go and cop your album. What's the purpose? So they can go on the internet and purchase it. Hey man, you disrespect the real artists. Λοιπόν, επόμενος αναβάτης, Βαγγέλης Σταθουδάκης. Από το Χολαργό, μαζί με την παρέα του εδώ πέρα, κάθε χρόνο έρχονται. Ξεκινάμε, double. Μαλάκα μου έχει διαφορετικές τις παντόφλες, λέει μίλησα μπανάνες. Και σε ένα κούκκι, τον Νικόλα. Μαλάκα πόσο σκέτσι έχεις γίνει? Σκέτσι. Είναι καβουριά αυτό, αγόρι μου, δεν είναι σκέτσι. Επόμενο. You know him ever since he was 9. Now he's 22, thinking he's 45. That nigga is live. Like the Yo! I told him chill, he said Filmers live! no matter how you face it. Θα σου χαλάσω το πλάνο! Άιντε Μερτή! Τώρα φέρουμε την τρέλη. Δεν υπάρχει κουράσκα, είναι όργανο. Όχι ρε, από τον είχα δει στο... Ναι, παρκούρ, είναι όργανο, έρχεται ρε. Ένα χειροκρότημα, ευχαριστούμε τον Γιώργο που πήρε ξένο ποδήλατο να ξαναδοκιμάσει το φλε. Μάλλον ένα ποδήλατο, Γιάννη, λοιπόν το πιο ωραία το κάναμε τους Έλιους.
Αστρέλανος με τα όλα. Αλλά γενικά είναι τρελός. Είναι καλό πιστάρι το παιδί, μαλάκι. Ρε έκανε φλέρκες και είστε με λάτικ με αγκώτα. Εγώ τον έσπασε. Αθήνα σ' αγαπώ. Βαλτροπή. Όλο το κέρι, σταμάτα. Jab, jab. Τα τελευταία γκρουπ αυτής της κατηγορίας. Επειδή οι Riders έχουν πάει σε άλλο level, χρησιμοποιούν τελείως διαφορετικά το πάρκο, γι' αυτό θέλουν χώρο από όλους. Τους ακούω, για πάμε λίγο. Hola, Caiceros! Φίλος Νόη, ξέρω στον κόρτερ. Πολύ δυνατό. Το κερασάκι στην τούρτα. Κώστα. Γιατί, αφού είσαι πίσω από την Στους κάμερα. έφηβους τους δύο μέσα. Είσαι πίσω από την κάμερα. Τους έφηβους που λίγο παραπάνω. Να της κάτι καλά, να μην το κατάφερε. Είναι κανένα παιδί, Γιατί να μην γελάω, αφού είμαι πίσω από την κάμερα. είναι σοβαρό, δεν είναι εικόνα. Αφού δεν φαίνεσαι. Και απορρίπτει. Παλιά, δεν τόσο παιδιά τον Λαντς, αλλά τον κόμπος. Ευτυχώς το BMX έχει χώρα για όλους. Φίλοι στο Ray, λέει Frey. I got a sixth sense for danger, man. A second-hand nature for war. The biggest rivals in my city's the law. I'm from that Pico Union District where you won. I'm just a pawn in that federal brand against. Σε ρέτο ανέει differente στο Ray Frey. Πέρασε τσίλες. Some might come and make a pass it out. Ανταγιώ! Jealous ones envy. We'd like to thank you in advance for purchasing this product. It is a relative Τις πόνες μας ένα σάντουιτς ωραίο νόστιμο. Όσο οι αναβάτες αισθένονται, θα ακολουθούν τα πιστόλια μετά. Το μεγάλο το σοκ. Μάλακα τι κάνεις! Θέλεις τώρα, την τρόπα, Του Ice Cream. Έχω ξεμέρα που τρέχω φωτογράφο. Πήγε εσύ από εδώ, σφαλάω το σοτ, μην κλέβεις ιδέες. Τα μικρόφωνα, παιδιά, έχει ήλιος και όχι. Καλημέρα. Πελάγε πως... Ναι! Ναι!
Παπαδόπουλος ξεκινάει. Ένα ωραίο, ένα tank top στο 1.20. Ένα ψηλό νόχαν στο step up. Βλέπετε να πως Γιάννης που λέει ένα τύπα. Και δουλεύει σε κάποια εταιρεία παραγωγής και βιντεοσκοπείτε όλη την ώρα τον αγώνα που γίνεται στον Άγιο Στέφανο στα χωράφια. Είμαστε από τους Σκεφτέδες. Σκεφτέδες.